Γεια σας, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα sketching, ας το πούμε έτσι, τέλος πάντων. Δεν θα το έλεγα μάθημα, τέλος πάντων ένα βιντεάκι που σκιτσάρω πράγματα στον υπολογιστή. Λοιπόν, πώς έχει το πράγμα? Το βίντεο αυτό υποτίθεται ότι θα ήταν και καλά μάθημα ανατομίας και τα λοιπά που ήθελα να κάνω, αλλά όπως θα δείτε είμαι τραγικός στην ανατομία, για να μην πω τίποτα άλλο. Λοιπόν, τα βίντεο αυτά δεν έχουν σκοπό άρα να σας μάθουν πώς και τι πρέπει να κάνετε. Περισσότερο τα γράφω και για μένα, αλλά τα γράφω για να δουν και άλλοι ότι ξέρω εγώ τις δυνατότητες μου και πώς θα εξελιχθώ από εδώ και πέρα στο εξής. Και ναι, παρατηρούσα πολλές από τις τελευταίες ζωγραφιές μου, και ενώ κάποια φαίνονται αρκετά καλά, δεν είναι τίποτα super wow εννοείται, αλλά είναι αρκετά καλά, πάντα έλειπε η κίνηση, ας πούμε, το οποίο οφείλεται σε διάφορα πράγματα, αλλά ένα από τα βασικότερα που δεν είχε αυτή τη κίνηση, αυτή τη ζωντάνια ή το οτιδήποτε, κυρίως στους χαρακτήρες, στους ανθρώπινους χαρακτήρες κτλ, είναι λόγω της ανατομίας. Φυσικά, επειδή ακόμα δεν γνωρίζω πώς να συνθέσω μια εικόνα τόσο καλά ώστε να μπορώ να φαίνεται κίνηση ή να φαίνεται κάτι, θέλουν εξάσκηση, αλλά ήταν κυρίως λόγω ανατομίας και αυτά που σε κρατάνε πίσω, δεν μπορείς να προχωρήσεις, με κρατάνε μάλλον πίσω, δεν μπορώ να προχωρήσω παρακάτω. Τέλος πάντων, αυτός είναι ένας από τους τρόπους που εξασκούμε πάνω σε αυτό. Και ο λόγος που εξασκούμε πάνω σε αυτό είναι επειδή θέλω να κάνω ολόσωμα πορτρέτα ή ολόσωμους χαρακτήρες, ή να δημιουργήσω δικούς μου χαρακτήρες. Άμα θες να γίνεις concept artist σε μια εταιρεία βιντεοπαιχνιδιών ή ταινιών ή οτιδήποτε, πρέπει να έχεις καλή γνώση πάνω στην ανατομία, ή ακόμα και αν θες να ασχοληθείς με κόμικ και τα λοιπά, πάλι πρέπει να έχεις καλές γνώσεις πάνω στην ανατομία, αλλιώς δεν έχει νόημα να το κάνεις αυτό. Θα είναι πολύ, ή μάλλον συγγνώμη, λάθος, όχι ότι δεν έχει νόημα, απλά θα φαίνεται ότι είναι πολύ ερασιτεχνικό αυτό που κάνεις. Αξίζει τον κόπο να διαθέσεις λίγο χρόνο στο να εξασκηθείς, στο να γίνεις καλύτερος και μετά να προχωρήσεις να φτιάξεις το οτιδήποτε θες να φτιάξεις, παρά να ξεκινήσεις κατευθείαν με αυτό και να σε κρατάει πίσω στην εξάσκηση, με αποτέλεσμα να μην βελτιώνεσαι ποτέ πάνω σε αυτό, ή μάλλον να βελτιώνεσαι πάρα πολύ αργά πάνω σε αυτό. Τέλος πάντων, δεν έχει και πολύ νόημα να μακρηγορώ τόσο. Αυτά είναι τύπου εξασκήσεις που κάνω. Το παλεύω, μπας και τα κάνω και live. Θα δω πως θα πάει αυτό. Ακόμα το επεξεργάζομαι. Και ναι, άμα δείτε στα σκίτσα αυτά που φτιάχνω, θα δείτε ότι τα περισσότερα είναι unbalanced, πώς λέγεται, δεν είναι καλά ισορροπημένα, δηλαδή είναι όλα στατικά, πολύ στατικά. Αν δεν ήταν σε χαρτί, παράδειγμα, κάποια από τα σκίτσα που έχω κάνει, φαίνεται ο τύπος, αν ήταν κανονικός άνθρωπος, θα έπεφτε. Το κέντρο βάρος του δεν είναι σωστά μοιρασμένο και τέτοια, και όλα αυτά χρειάζονται εξάσκηση. Αυτό που σε μένα αποδίδει αρκετά καλά, θεωρώ, και τουλάχιστον με τα πρόσωπα με βοήθησε αρκετά, είναι το ότι ζωγραφίζεις κάτι, οτιδήποτε είναι αυτό, αν θες να είναι πάνω στην ανατομία ή αν θες να είναι μεμονωμένα με ένα χέρι ή ένα πόδι ή οτιδήποτε, ζωγραφίζεις. Καλό είναι να έχεις
κάποιο σημείο αναφοράς, κάποια φωτογραφία ίσως, ή ξέρω εγώ στην περίπτωση που είναι κάποιο χέρι, το χέρι το δικό σου ή το οτιδήποτε. Τέλος πάντων, το ζωγραφίζεις και το παρατηρείς. Αν μπορείς να αναγνωρίσεις τα λάθη, τότε εστιάζεις σε αυτά, σε σχέση πάντα με το σημείο αναφορά σου, όποιο είναι αυτό, και τα διορθώνεις και έτσι προχωράς. Συνήθως με το που τελειώσεις μια ζωγραφιά ή ένα σκίτσο ή το οτιδήποτε είναι αυτό, αμέσως εκείνη τη στιγμή δεν θα παρατηρήσεις τόσο πολύ τα λάθη, γιατί έχει συνηθίσει το μάτι σου σε αυτό που βλέπει τόση ώρα και δεν μπορείς να το πιάσεις με τη μία. Καλό είναι να κάνεις ένα μικρό διαλυματάκι, να ασχοληθείς με κάτι άλλο για ένα 20 λεπτό, ξέρω εγώ, ο καθένας ορίζει διαφορετικά το τι είναι μικρό διάλειμμα για αυτόν, και με φρέσκα μάτια να ξαναδείς πάλι από την αρχή αυτό που έχεις κάνει, να δεις τι είναι καλό, τι σ' αρέσει, τι δεν σ' αρέσει, πού είναι το λάθος, πώς μπορείς να διορθώσεις το λάθος αν διορθώνεται πάνω στο ήδη σε αυτό που έχεις φτιάξει. Αλλιώς κρατάς αυτό που έχεις φτιάξει, το αποδέχεσαι έτσι όπως είναι. Όπως βλέπετε, τα περισσότερα από αυτά που φτιάχνω είναι ξεκάθαρα ότι είναι πάρα πολύ κακά σε θέμα ανατομίας ή σε θέμα ισορροπίας κτλ. Αλλά δεν είναι αυτό το point, ότι να βγουν όλα τέλεια. Μα βγαίναν όλα τέλεια, δεν θα υπήρχε νόημα στο να κάνω την εξάσκηση. Οπότε βλέπεις τι δεν δουλεύει και την επόμενη φορά εστιάζεις πάνω σε αυτό. Δεν μπορώ να πω ότι πλέον όταν φτιάχνω πρόσωπα, πορτρέτα κτλ, ότι είμαι πολύ καλός. Βασικά θα έλεγα ότι είμαι με μια κλίμακα από το 1 ως το 10, θα έλεγα ότι είμαι, ξέρω εγώ, ένα 3-4. Αλλά για να φτάσω σε αυτό το 3-4, αυτή ήταν η διαδικασία που ακολούθησα. Στην ανατομία δεν το είχα δουλέψει τόσο, τώρα το δουλεύω και τώρα προσπαθώ να δω που είναι λάθος, που είναι σωστό, πώς βάζουμε τη σκιά κάπου, πώς φαίνεται το σχήμα του σώματος, του δικέφαλου ή τα λοιπά, ανάλογα με τη σκιά που βάζουμε και όλα αυτά, ανάλογα τη γωνία και τα λοιπά. Όλα αυτά βοηθούν και όλα αυτά είναι που ουσιαστικά δίνει σημασία πάνω στην πρακτική που κάνεις. Τι άλλο ήθελα να πω. Νομίζω πως αυτά. Θα συνεχίσω να κάνω τέτοιου είδους σκετσάκια. Αυτό που ήθελα να πω. Λοιπόν, όταν πας να κάνεις μια μεγάλη ζωγραφιά και να αφιερώσεις πολύ χρόνο, μπορεί στο τέλος να καταλήξει και τυχαία να έχει ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα, με καλή να φαίνεται εικόνα, πολύ ζωντανή και ωραία χρώματα ή πολλά. Μπορεί να φαίνεται, ξέρω εγώ, σαν να είσαι full επαγγελματίας. Το θέμα δεν είναι στο να τύχει να γίνει κάτι, όσο στο να είσαι εσύ υπεύθυνος για αυτό που γίνεται, να έχεις το έλεγχο για αυτό που γίνεται. Αν μπορείς και να το κάνεις κάτι επίτηδες, επειδή εσύ θες να το κάνεις, δεν έχει σημασία το πώς θα το βλέπουν οι άλλοι, αν θα είναι, ξέρω εγώ, minimal, αν δεν θα είναι τόσο αληθινό 3D που βλέπουμε κάτι πορτρέτα που είναι super αληθινά κτλ. Δεν έχει σημασία, εφόσον είναι επιτηδευμένο στο να μην είναι τόσο αληθινό. Όταν κάτι δεν είναι καλό και αντί να πάμε να το βελτιώσουμε, ώστε στην τελική μπορεί να είναι προσωπικό μας γούστο, κάτι να είναι τύπου αφηρημένη τέχνη όπως η Γκουέρνικα του Πικάσο, το θέμα είναι να θες να το κάνεις αυτό λόγω γούστου ή τα λοιπά, και όχι να το ενστερνίζεσαι αυτό, το ότι ξέρεις τι, αυτό είναι το στυλ μου
ενώ στην ουσία να μην μπορείς να κάνεις κάτι άλλο πέρα από αυτό. Αν αυτό είναι το στυλ σου, σεβαστό, κάντο, συνέχισε να το κάνεις, αλλά να ξέρεις ότι είναι υπέρ σου αν μπορείς να έχεις και άλλα πράγματα, και κυρίως άμα θες να πας και για δουλειά, άμα το βλέπεις δηλαδή επαγγελματικά κάτι. Βέβαια πάνω στο επαγγελματικό όλο θέμα δεν μπορώ να πω πολλά, γιατί δεν είμαι επαγγελματίας, δεν έχω δουλέψει σε κάποιο στούντιο, δεν έχω γνώσεις πάνω σε αυτό να σας πω. Ωστόσο ναι, πάνω στην πρακτική, τι έχω βρει πολύ χρήσιμο: όταν πας να κάνεις έναν πίνακα και να αφιερώσεις χρόνο στο να φτιάξεις κάποιους χαρακτήρες, πολύ πιθανόν οι χαρακτήρες σου θα βγουν καλοί, αλλά κατόπιν πολλής δουλειάς πάνω τους. Οπότε εγώ, αυτό που κάνω, αυτό που βλέπετε ήδη ότι κάνω, είναι να σκιτσάρω, είτε ηλεκτρονικά με κάποια γραφίδα είτε στο χέρι, δεν έχει σημασία. Έχω πάρα πολλά σκίτσα και στο χέρι που είναι για εξάσκηση. Βοηθάει το σκίτσο στο να εστιάσει στα σημαντικά κομμάτια ενός αντικειμένου, ενός ανθρώπου, σώματος και τα λοιπά σε αυτή την περίπτωση, και να βγάλεις αποτέλεσμα από αυτό. Γιατί όταν πας στη λεπτομέρεια και τα λοιπά, να έχεις το βασικό κορμό καταλάβει σωστά και να τον έχεις αποδώσει σωστά το βασικό κορμό, και από εκεί και πέρα προχωράς και στις λεπτομέρειες. Τέλος πάντων, αυτά είχα να πω. Όπως είπα, θα δω μπας και μπορέσω να τα κάνω και live αυτά, και για τον εαυτό μου να τα βγάζω βίντεο και να τα βλέπω. Βοηθάει και αυτό είναι σαν να το βλέπεις σαν τρίτος, βλέπεις τα δικά σου έργα σαν τρίτος. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Τα like και τα subscribe βοηθάνε πάρα πολύ, αν φυσικά σας άρεσε, αν σας αρέσει το υλικό, και να είστε όλοι καλά. Γεια.